Φίλες και φίλοι του Artur Berales, της μουσικής τεχνολογίας και φυσικά της μουσικής, καλώς σας βρήκαμε και πάλι. Ελπίζω και εύχομαι να είναι ένας καλός χειμώνας μετά από ένα μάλλον δύσκολο καλοκαίρι και στα πλαίσια ενός καλύτερου χειμώνα αποφασίζουμε από σήμερα δυναμικά να σας πρόξουμε λίγο περισσότερο προς τη μουσική τεχνολογία. Είμαστε λοιπόν εδώ και έχω τη χαρά να έχω και πάλι μαζί μου τον γνωστό φαντάζομαι πλέον καλό φίλο και συνάδελφο Γιάννη Μαλαφή, με τον οποίο θα συζητήσουμε ένα αρκετά ενδιαφέρον θέμα. Πρόκειται για τη δημιουργία και τη χρήση ενός home studio. Καλησπέρα Πάνο, καλησπέρα σε όλους τους φίλους της εκπομπής. Καλό χειμώνα και από μένα. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι πολύ δημιουργικός. Όπως είπε ο Πάνος, θα ασχοληθούμε με το ζήτημα του home studio. Το home studio είναι μια έννοια η οποία έχει διαδοθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, διότι με την ανάπτυξη και την οικειοποίηση της τεχνολογίας που πλέον έχουμε στις μέρες μας, έχουμε τη δυνατότητα σε οικιακό περιβάλλον να στήσουμε ένα στούντιο το οποίο θα μας δώσει πολύ καλά αποτελέσματα. Αποτελέσματα τα οποία στο παρελθόν, πριν 10 χρόνια, θα πληρώναμε πολλά χρήματα για να τα αποκτήσουμε όσον αφορά την ποιότητα του ήχου. Φυσικά, και νομίζω ότι μπορούμε να φτιάξουμε ένα home studio ακόμα και με αρκετά λογικό budget, έτσι. Βεβαίως. Το να φτιάξουμε ένα home studio σήμερα είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το κάνουμε ξεκινώντας με οτιδήποτε από 1.000 έως 1.500 ευρώ σε ένα πολύ low budget περιβάλλον το οποίο θα έχει τη δυνατότητα να αναβαθμιστεί και να φτάσουμε σε ένα περιβάλλον γύρω στις 6-7 ευρώ το οποίο θα μας δώσει ένα πραγματικά semi-pro αποτέλεσμα. Η χρήση αυτού του home studio εξαρτάται κυρίως από τον υπολογιστή, ο οποίος είναι και το κέντρο του home studio. Με αυτόν τον τρόπο, με τον έχουμε εικονικές κονσόλες, εικονικά όργανα, αποφεύγουμε το hardware, οπότε δεν αγοράζουμε κάτι σε αυτό το κομμάτι, αγοράζουμε μόνο το software που μας δίνει αυτή τη δυνατότητα και το αποτέλεσμα είναι πραγματικά πολύ καλό επίπεδο. Αν και θα δούμε, φαντάζομαι, ότι σιγά σιγά μπορούμε να αρχίσουμε να προσθέτουμε και hardware για να κάνει τη ζωή μας ευκολότερη ή πιο ποιοτική, έτσι. Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι ένα home studio μπορεί να ξεκινήσει από ένα μικρό budget και να επεκταθεί. Έχουμε τη δυνατότητα, ανεβάζοντας τις γνώσεις μας, το επίπεδο των γνώσεών μας, αλλά και την εμπειρία που αποκτούμε δουλεύοντας σε ένα τέτοιο home studio, σιγά σιγά προσθέτοντας διάφορα κομμάτια εξοπλισμού, είτε μικρόφωνα, είτε περιφερειακές μονάδες επεξεργασίας, είτε αναβάθμιση του υπολογιστή, είτε αναβάθμιση του software. Όλα αυτά είναι έννοιες που θα δούμε άλλωστε μέσα στην εκπομπή, μπορούμε να ανεβάσουμε το επίπεδο της δουλειάς μας. Πρέπει να πούμε λοιπόν, Γιάννη, ότι συζητάγαμε να χωρίσουμε αυτή τη θεματική ενότητα, το home studio δηλαδή, σε τρεις υποενότητες. Καταρχήν, φαντάζομαι θα πρέπει να αναφερθούμε λίγο στον εξοπλισμό. Σίγουρα φαντάζομαι ο χώρος που θα δημιουργήσουμε το home studio θα πρέπει να δεχτεί μια ακουστική περιποίηση, ας πούμε. Εννοείται, και αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο πολλοί κόσμος το αγνοεί δυστυχώς. Πολλοί από εμάς πάμε, αγοράζουμε εξοπλισμό, δίνουμε χρήματα για ακριβά ηχεία, ακριβά μικρόφωνα, αλλά δεν λαμβάνουμε υπόψη το χώρο στον οποίο θα ακροαστούν αυτά τα πράγματα. Έτσι είναι πολύ σημαντικό να σκεφτούμε το κομμάτι της ακουστικής διαμόρφωσης. Και τέλος, νομίζω ότι θα χρειαστεί έτσι να πούμε και 4 πράγματα, 5-10 για τη χρήση τελικά του home studio από την αρχή έως το τέλος. Έτσι. Το να έχουμε τα κομμάτια από μόνα τους δεν κάνουν τίποτα. Πρέπει να δέσουμε το puzzle, πώς λειτουργούν όλα αυτά μεταξύ τους, πώς συνδέονται κάρτες ήχου, υπολογιστές, μικρόφωνα, καλωδιώσεις, όλα αυτά τα πράγματα, ώστε να μπορούμε να δουλέψουμε απρόσκοπτα το home studio μας, δημιουργικά και όχι επιλύοντας τεχνικά προβλήματα. Λοιπόν, Γιάννη, μου έδωσες πάσα τώρα που μου μίλησες για υπολογιστή, ο οποίος θα αποτελέσει το κεντρικό σημείο επεξεργασίας όλου αυτού του πράγματος που θα κάνουμε στο home studio, και αν δεν κάνω σοβαρό λάθος, νομίζω ότι οτιδήποτε από 2 GHz CPU επεξεργαστεί, έτσι, και πάνω νομίζω ότι θα μας κάνει. Φυσικά. Έτσι είναι, όντως, στις μέρες μας υπολογιστές από 2 GHz και άνω έχουν τη δυνατότητα να επεξεργαστούν μουσικά προγράμματα με αρκετά μεγάλες δυνατότητες. Υπάρχουν όμως κάποια κομμάτια τα οποία θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι πρέπει να είναι στο σωστό επίπεδο, όπως είναι η μνήμη φυσικά, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, όπως είναι αφενός η χωρητικότητα, αφετέρου η ταχύτητα περιστροφής του σκληρού δίσκου. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε έναν αρκετά μεγάλο δίσκο για να μπορούμε να αποθηκεύουμε τα δεδομένα μας και να έχουμε και ένα δίσκο ο οποίος μπορεί να τρέξει σε υψηλές ταχύτητες ώστε να είναι πολύ γρήγορη η προσπέλαση των δεδομένων. Να αποφεύγουμε δηλαδή το φαινόμενο της καθυστέρησης αναζήτησης των δεδομένων, που πολλές φορές είναι ακόμα και ακουστό, έτσι. Επίσης πρέπει να έχουμε μια καλή οθόνη η οποία θα μας δώσει, δεν θα κουράσει τα μάτια μας το πολύ ωραίο editing που θα χρειαστεί να κάνουμε στην δουλειά μας. Ή κατά προτίμηση και 2 οθόνες, έτσι, γιατί οι απαιτήσεις των προγραμμάτων τώρα πια. Έχεις απόλυτο δίκιο, απλά ξεκινώντας ένα home studio
θέτοντας ένα συγκεκριμένο budget, θα πρέπει να θέσουμε τις προτεραιότητες στο πού θα επενδύσουμε τον εξοπλισμό μας, τα χρήματά μας. Δηλαδή, σε πρώτη φάση, για παράδειγμα, θα ήταν πιο έξυπνη κίνηση να επενδύσω σε μια καλύτερη κάρτα ήχου παρά σε μια δεύτερη οθόνη. Συμφωνώ, έτσι, επεκτείνοντας όμως το budget μου, είναι πολύ καλύτερα να επενδύσω σε μια δεύτερη οθόνη ώστε να μπορώ να δουλεύω πιο ξεκούραστα παρά, ας πούμε, σε ένα τρίτο ή τέταρτο μικρόφωνο. Λοιπόν, ξέρεις τι, μου κάνεις πολύ καλές πάσες σήμερα, γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε από αυτά τα βασικά που είπες. Καταρχήν, να προτείνουμε μία μνήμη RAM για έναν υπολογιστή που θα χρησιμεύσει για home studio. Ωραία, αν ξεκινήσουμε με το σκεπτικό ότι κάποιος θέλει να στήσει έναν υπολογιστή σήμερα, έτσι. Καταρχήν ξεκινάμε με το σκεπτικό ότι υπάρχουν δύο βασικές επιλογές. Η μία επιλογή είναι οι υπολογιστές τύπου Macintosh και οι άλλες είναι οι IBM Compatible, οι γνωστοί PC σε όλους, έτσι. Εάν μιλήσουμε για την πρώτη κατηγορία, δεν είναι πολλά τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε όσον αφορά το να στήσουμε εμείς τον υπολογιστή, διότι τους αγοράζουμε έτοιμους, είναι μια χαρά μηχανήματα και κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Έτσι. Εάν μιλήσουμε όμως για την περίπτωση των PC, όπου εμείς επεμβαίνουμε πλέον στο πώς το στείλουμε αυτό το μηχάνημα, ένας υπολογιστής σήμερα ξεκινάει ο επεξεργαστής του περίπου από τα 3, 3,2, 3,4 GHz και άνω. 2 GB RAM είναι μια πολύ καλή πρόταση, ανεξάρτητα τι θα δουλέψουμε, δεδομένου ότι έχουν πέσει και οι τιμές αρκετά στις μνήμες. Και πολύ προσιτή, ακριβώς. Μας δίνει τη δυνατότητα να δουλεύουμε ακόμα και samples, δείγματα δηλαδή οργάνων, χωρίς προβλήματα στον υπολογιστή. Επίσης, είναι πολύ καλό να έχουμε έναν σκληρό δίσκο στις 10.000 στροφές, αν υπάρχει δυνατότητα. Εάν όχι στις 7.200 που είναι οι περισσότεροι, είναι ικανοποιητικό. Αλλά το θέμα είναι να έχει μεγάλη χωρητικότητα. Και κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας στείνοντας ένα τέτοιο υπολογιστή είναι να έχουμε δύο δίσκους. Δύο δίσκους όχι σε partitions, χωρισμένους σε partitions, αλλά δύο physical δίσκους, στον οποίο ένα δίσκο θα είναι ο system disk, που είναι εγκαταστημένο το λειτουργικό, τα προγράμματα που χρησιμοποιούμε. Βεβαίως. Και στον άλλο δίσκο θα είναι όλα τα δεδομένα που χρησιμοποιούμε, που δουλεύουμε τα projects μας, τα backup μας και πάει λέγοντας. Αν υπάρχει δυνατότητα και για τρίτο δίσκο, σαφώς καλύτερα ένας τρίτος δίσκος για backup. Όμως τουλάχιστον δύο δίσκοι, διότι αν συμβεί κάτι και για κάποιο λόγο χρειάζεται να γίνει ένα format, να ανακαταστηθούν προγράμματα λειτουργικό, είναι πολύ καλή κίνηση να έχουμε ένα δίσκο για αυτή τη δουλειά και ένα δίσκο για τα data μας. Αν δεν κάνω σοβαρό λάθος, βοηθάει κιόλας να υπάρχουν τα data, δηλαδή για να εξηγούμαστε έτσι, τα μουσικά αρχεία, αυτά που θα ηχογραφήσουμε, να υπάρχουν σε έναν άλλο δίσκο, ώστε να είναι και πιο γρήγορη, ας πούμε, η πρόσβαση. Ακριβώς, να είναι πιο άμεσα προσπελάσιμα από τον υπολογιστή. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε πει αρκετά. Κάπου εδώ πρέπει να σας αφήσουμε. Θα συνεχίσουμε με πολύ περισσότερες πληροφορίες για το home studio την επόμενη εβδομάδα. Να είστε μαζί μας, ακούστε και γράψτε τις αγαπημένες σας μουσικές. Γεια και χαρά. Καλό βράδυ.